ουράνιοι. Υπάρχουν μόνο αυτές οι βιοτεχνίες. Οπότε τα ίδια εργοστάσια του Μουράνου έχουν πάρει 4 κτίρια στη Βενετία για να κάνουν αυτό που έχουν αρχίσει και χάνουν από εκεί. Μέσα σε εκείνο το φούρνο 3 υλικά, άμμο, ποτάσιο και σόδα, σε μια θερμοκρασία 1100 βαθμούς. Η ύλη γίνεται κατά αυτόν τον τρόπο και ο μάστορας δουλεύει πάρα πολύ γρήγορα για να μην ψύχεται, γιατί υπάρχουν 2 τρόποι, ο φυσιτός και ο σκαλιστός. Μας κάνει το σκαλιστό τον τρόπο, όλα εμπειρικά και σύμφωνα με τον πάγκο εργασίας, και κάνει ένα λογάκι. Σε ένα... Από τη στιγμή που τελειώνει το αντικείμενο το βάζουμε σε έναν άλλο φούρνο, ονομάζεται φούρνος κλήρυνσης. Εκεί πρέπει να μείνει 12 με 14 ώρες για να ψηθεί. Διαφορετικά στην ίδια τη θερμοκρασία σπάζει. Δεν υπάρχει κάποια σχολή για να μάθει. Πρέπει να μείνει σε έναν πιο παλιό, δίπλα του περίπου 7 χρόνια για να μάθει την τεχνική. Μέσα τώρα σε αυτά τα 3 συστατικά, εάν συμπληρώσουμε οξύδια μέταλλα, γίνονται τα χρώματα που θα μας πει μέσα ο Ανδρέας.